Γεια σας, είμαι η Ουρανία Αστρολόγος. Είμαι η Χορ, τα ρομάντισα. Και είναι η εκπομπή μας «Ταξίδι στην ψυχή». Σήμερα θα σας μιλήσω για τη συναστρία. Τι είναι η συναστρία? Η συναστρία είναι, βλέπουμε μάλλον, αν δύο άτομα ταιριάζουν, αν θα καταλήξουν σε γάμο και αν η σχέση τους θα προχωρήσει σωστά ή αν δεν μπορούν να είναι μαζί και τελικά θα χωρίσουν. Πώς μπορούμε να το δούμε αυτό? Βλέπουμε το γενέθλιο χάρτη του ενός και του άλλου. Μαζί λοιπόν βλέπουμε τους πλανήτες και τότε καταλήγουμε στο συμπέρασμα αν θα είναι μαζί. Υπάρχουν δηλαδή κάποια χαρακτηριστικά, Ουρανία, που μπορεί να μας βοηθήσουν και να μας κάνουν να καταλάβουν αν αυτά τα άτομα μπορούν να είναι μαζί ή τι είναι αυτό που τους εμποδίζει στη σχέση τους να προχωρήσουν? Έτσι ακριβώς. Εάν ο Άρης του ενός ατόμου με την Αφροδίτη του άλλου ταιριάζουν ή η Αφροδίτη του άλλου με τον Άρη είναι ταιριαστά σε συμβατό ζώδιο, τότε αυτά τα άτομα πολύ πιθανό να παντρευτούν κιόλας και να έχουν μια πολύ καλή σχέση. Όμως υπάρχει ένας χρόνος στη συναστρία που δείχνει αν η σχέση είναι καρμική ή αν αυτή η σχέση τελικά δεν καταλήξει κάπου. Ο Κρόνος είναι ο γυρεότερος πλανήτης, είναι σαν να λέμε ο πατέρας και είναι αυστηρός με τις σχέσεις και είναι και λίγο επικριτικός και είναι και κριτής και πρέπει να δούμε που έχει τον χρόνο του το ένα άτομο και που το άλλο για να δούμε αν τελικά θα καταλήξουν σε γάμο. Είναι πολύ σημαντική η συναστρία. Δύο άτομα πρέπει οπωσδήποτε να την κάνουν πριν παντρευτούν, για να μην πω ότι όταν κάποια κοπέλα γνωρίζει κάποιον ή κάποιο αγόρι γνωρίζει κάποια, ότι πρέπει οπωσδήποτε να κάνουν τη συναστρία για να δουν αν ταιριάζουν. Αυτό φαίνεται πάρα πολύ έντονα. Αυτό που λένε ότι την αγάπησε, τον αγάπησα με μία ματιά, αυτά τα άτομα έχουν συναστρία. Όμως βοηθάει πάρα πολύ να δούμε πού είναι οι πλανήτες του κάθε ατόμου για να δούμε και το μέλλον τους. Αυτά είχα να πω. Θα ήθελα η Χορ να μας πεις με τις κάρτες των αγγέλων τα ερωτικά για αυτή την εβδομάδα. Ωραία. Θα πούμε λοιπόν μέσα από τις κάρτες των αγγέλων τι μπορεί να περιμένει κάποιος αυτή την εβδομάδα, που είναι και πολύ ερωτική εβδομάδα, η καλύτερη εβδομάδα του Ιουλίου. Συνεχίζουμε τώρα με μια ερωτική πρόβλεψη βάσει των καρτών των αγγέλων. Για να δούμε λοιπόν τι μας επιφυλάσσει αυτή η εβδομάδα ερωτικά, αγαπητές φίλες και φίλοι, μέσα από αυτές τις πολύ όμορφες κάρτες. Η πρώτη κάρτα είναι τα όνειρα, η δεύτερη κάρτα τα σημάδια και η τρίτη κάρτα το ρομαντικό ειδήλιο. Πάμε λοιπόν λίγο να δούμε τη σημασία αυτών των καρτών στη ζωή μας. Λοιπόν, πρώτη κάρτα τα όνειρα. Πρέπει να δώσει προσοχή κάποιος στα όνειρά του. Λοιπόν, αυτό το διάστημα μην ξεχαστείτε, αν δείτε κάποιο όνειρο που κάτι θέλει να σας πει, αν είναι προφητικό, αν είναι κάποιο όνειρο που δεν το έχετε ξαναδεί, δώστε πάρα πολύ μεγάλη προσοχή. Εν ανάγκη καταγράψτε το όνειρό σας, αν το δείτε μια από αυτές τις μέρες. Γιατί να ξέρετε ότι κατά τη διάρκεια των ονείρων λαμβάνουμε πάντοτε σημαντικά μηνύματα. Μερικές φορές ακόμα μπορεί να ξυπνήσουμε και με μια αίσθηση ότι έχουμε ταξιδέψει κάπου ή ότι μας έχουν δοθεί οδηγίες κατά τη διάρκεια του ύπνου. Μην αναρωτιέστε, αυτά είναι ακριβώς τα θαύματα των ονείρων. Τα μηνύματα και οι εμπειρίες των ονείρων σας δεν χάνονται ούτε ξεχνιούνται και θα δείτε ότι κάποια στιγμή θα σας φανούν πολύ χρήσιμα.
Να ξέρετε ότι ενσωματώνονται αυτά τα σημάδια στο ασυνείδητό μας, ώστε η σοφία του ανώτερου εαυτού μας και η αγάπη θα κυριαρχήσουν στις πράξεις μας τελικά. Έτσι θα μπορέσετε να θυμηθείτε πιο εύκολα τα όνειρά σας, εάν τα γράφετε ή κομμάτια από αυτά τα όνειρα, ό,τι θυμάστε δηλαδή μόλις ξυπνήσετε. Γράψτε λίγο έστω, μια εικόνα ή μια λέξη από αυτό που είδατε στο όνειρό σας και αμέσως, αν το ξαναδιαβάσετε, στο ημερολόγιο των ονείρων που σας συμβουλεύω, αν μπορέσετε ποτέ να φτιάξετε, θα ψάξετε τα μοτίβα, τους τρόπους και θα καταλάβετε, θα δώσετε μία λύση στο ερώτημα εκείνης της στιγμής. Συγκεντρωνόμαστε λοιπόν στα ερωτικά μας. Το όνειρο λοιπόν που θα δείτε ή τα όνειρα που θα δείτε αυτές τις μέρες μας μιλούν για το τι θέλει ο εαυτός μας και τι προσπαθούν οι άγγελοι να μας μεταφέρουν μέσα από αυτά. Η δεύτερη κάρτα είναι τα σημάδια. Εδώ μας λένε οι άγγελοι να δώσουμε ιδιαίτερη σημασία στα μηνύματα που μας δίνουν τώρα. Όταν λέμε σημάδια και μηνύματα δεν εννοούμε μόνο τα όνειρα. Ένα σημάδι μπορεί να είναι ένας αριθμός. Μπορεί κάποια στιγμή να δείτε έναν αριθμό που επαναλαμβάνεται, 333, 555. Εμπιστευτείτε τα σημάδια, κάτι θέλουν να σας πούν. Αν έχετε ζητήσει βοήθεια ή μια ουράνια προστασία σχετικά με κάποιο ερώτημα που σας απασχολεί, ερωτικής φύσεως πάντα, τώρα είναι η στιγμή να δώσετε την απάντηση. Γιατί με αυτά τα σημάδια οι άγγελοι προσπαθούν να τραβήξουν την προσοχή σας. Μπορεί να σας ζητήσουν να παρατηρήσετε κάτι στη φύση, μια πεταλούδα, ένα πουλί που πετάει κοντά σας. Ή μπορεί ακόμα να σας πρόξουν να ακούσετε ένα τραγούδι πολλές φορές, να το επαναλάβετε. Μπορεί να βάλουν ένα αντικείμενο στο δρόμο σας, ώστε να αναγκαστείτε να το δείτε. Έτσι λοιπόν αυτή η κάρτα είναι σημάδι από τους αγγέλους ότι ένα ερώτημα ερωτικής φύσεως που έχετε, η απάντηση θα έρθει πάρα πολύ όμορφα χωρίς καν να το περιμένετε. Μπορείτε ακόμα να ζητήσετε να σας δώσουν και ένα σημάδι κάνοντας απευθείας μια ερώτηση. Συνήθως βέβαια δεν είναι καλή ιδέα να γράψετε αυτή την ερώτηση. Νοερά να την πείτε στους αγγέλους σας και εκείνοι θα σας δώσουν μια απάντηση, πολύ πιθανόν και με την παρουσία τους. Η τρίτη κάρτα είναι το ρομαντικό ειδήλιο. Οι άγγελοι λοιπόν φροντίζουν να σας βοηθούν και μάλιστα όσον αφορά τα ερωτικά σας. Μπορούν και γνωρίζουν τις ανάγκες σας. Άρα λοιπόν θέλουν να δώσουν μία διέξοδο στην ερωτική σας ζωή. Αυτή η κάρτα σημαίνει ότι οι άγγελοι έχουν ακούσει τις εκκλήσεις σας για ρομαντικό ειδήλιο, αναγνωρίζουν τις επιθυμίες της καρδιάς σας για να αγαπήσετε. Έχουν λάβει τα αιτήματά σας δηλαδή. Τώρα δεν μένει παρά να εργαστείτε μαζί τους για να υλοποιήσετε το ρομαντικό ειδήλιο που αναζητάτε. Οι άγγελοι θα σας καθοδηγήσουν ώστε να διασφαλίσουν την ικανοποίηση της επιθυμίας σας. Για παράδειγμα, μπορεί να βρεθείτε σε έναν χώρο όπου να νιώσετε μια ιδιαίτερα έντονη παρόρμηση. Μπορεί να βρεθείτε σε κάποιο σημείο που να ακούσετε μια μουσική που να σας φέρει στο μυαλό κάτι ευχάριστο. Μπορεί ακόμα βλέποντας έναν άνθρωπο, άγνωστο άνθρωπο που μπορεί να περνάει από μπροστά σας, να αισθανθείτε ότι τον ξέρετε ή ότι κάτι έχει να σας πει. Μπορεί ακόμα να στραφείτε σε δραστηριότητες αυτοβελτίωσης, όπως να κάνετε περισσότερη γυμναστική αυτό το διάστημα, να αλλάξετε λίγο τις διατροφικές σας συνήθειες. Όλα αυτά θα σας βοηθήσουν και θα σας καθοδηγήσουν για να ανακαλύψετε το ειδήλιο που ζητάτε.